Καλώς ήρθατε στην εφαρμογή διαχείριση αξιογράφων της Bits & Bytes Software. Η εφαρμογή, όπως θα δούμε και στην πορεία, αποτελείται από το κεντρικό παράθυρο της εφαρμογής χωρισμένο σε 4 ενότητες. Στο επάνω μέρος έχουμε τα αξιόγραφα χωρισμένα ανά έτος. Όπως φαίνεται, με την επιλογή αυτόματα εμφανίζονται τα αξιόγραφα που λήγουν στη συγκεκριμένη χρονιά. Αμέσως μετά βρίσκεται η λίστα των αξιογράφων, την οποία θα αναλύσουμε στην πορεία. Συνέχεια έχουμε φίλτρα με τα οποία μπορούμε να οργανώσουμε και να επιλέξουμε τα αξιόγραφα που θέλουμε να δούμε. Τέλος, μία σειρά από πλήκτρα μας δίνουν διάφορες λειτουργίες. Θα ξεκινήσουμε με τη λίστα των αξιογράφων. Καταρχήν, οι στήλες περιλαμβάνουν όλες τις απαραίτητες πληροφορίες που χρειάζεται ο επιχειρηματίας. Τα γενικά στοιχεία αξιογράφου, τράπεζα, αριθμός, πελάτης, κατάσταση, ημερομηνία λήξης και αξία, στοιχεία ίσπραξης του αξιογράφου, πότε έγινε η ίσπραξη και από ποιον, στοιχεία μεταβίβασης, ημερομηνία μεταβίβασης και σε ποιον προμηθευτή μεταβιβάσαμε την επιταγή, και στοιχεία πλαφών, ημερομηνία που ρίξαμε την επιταγή σε πλαφών, σε ποια τράπεζα και ποια ήταν η τελική αξία του αξιογράφου. Η πρώτη στήλη είναι ένας αυτόματος εσωτερικός μετρητής για την εύκολη ταξινόμηση και ανέβρεση των επιταγών. Η λίστα φυσικά μπορεί να ταξινομηθεί με κάθε στήλη κατά αύξουσα ή φθήνουσα σειρά, ώστε να μπορούμε εύκολα και γρήγορα να βρούμε τις πληροφορίες που μας ενδιαφέρουν. Παράλληλα, στο κάτω μέρος των στυλών αξίας και αξίας πλαφών βλέπουμε το τρέχον σύνολο των αξιογράφων. Όπως μπορούμε να δούμε, τα αξιόγραφα είναι χρωματισμένα. Το χρώμα υποδηλώνει την κατάσταση στην οποία βρίσκεται το κάθε αξιόγραφο. Για παράδειγμα, τα μπλε είναι αυτά που έχουμε στο ταμείο προς ίσπραξη. Με πράσινα είναι αυτά που έχουμε εισπράξει και με γκρι χρώμα είναι αυτά που έχουμε μεταβιβάσει σε κάποιο προμηθευτή μας. Είναι εύκολα κατανοητό ότι μπορούμε με μία μονοματιά να πάρουμε μία γενική εικόνα της κατάστασης των αξιογράφων. Επειδή όμως τα αξιόγραφα μπορεί να είναι πολλά, έχουμε τη δυνατότητα να φιλτράρουμε τη λίστα με διάφορα κριτήρια. Υπάρχει δυνατότητα επιλογής κατάστασης, τράπεζας, πελάτη, μεταβίβαση σε προμηθευτή και τράπεζας που έχουμε ρίξει σε πλαφόν. Σε κάθε μία περίπτωση έχουμε δυνατότητα πολλαπλών επιλογών. Για παράδειγμα, θέλουμε να δούμε μόνο τα αξιόγραφα που έχουμε στο ταμείο και αυτά που έχουμε εισπράξει. Όπως βλέπετε, με το που αλλάζουμε την επιλογή, αυτόματα αλλάζουν και οι εγγραφές στη λίστα. Αντίστοιχες επιλογές μπορούμε να κάνουμε και με τα υπόλοιπα κριτήρια, τράπεζα, πελάτη, προμηθευτή και τράπεζα πλαφών. Το σημαντικό εδώ είναι ότι μπορούμε να κάνουμε τον όποιο συνδυασμό θέλουμε. Για παράδειγμα, έχουμε τα αξιόγραφα σε ταμείο και τα εισπραχθέντα και θέλουμε να πάρουμε μόνο τα σούπερ μάρκετ από τους πελάτες μας. Όπως βλέπετε, άμεσα και γρήγορα παίρνουμε όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Όπως μπορείτε να δείτε, στο τέλος αυτόματα ενημερώνονται και τα σύνολα. Εδώ για παράδειγμα έχουμε για τα δύο τα σούπερ μάρκετ και για τις επιταγές που είναι σε ταμείο και αυτές που έχουμε εισπράξει, ποια είναι η συνολική αξία των αξιογράφων και η συνολική αξία σε πλαφόν, που από τη στιγμή που δεν έχουμε εδώ επιλέξει να δούμε πλαφόν είναι μηδενική. Επιλέγοντας και πλαφόν βλέπουμε για παράδειγμα ότι τα σούπερ μάρκετ δεν έχουν κάποια επιταγή. Αν μηδενίσουμε το κριτήριο των πελατών, βλέπουμε ότι έχουμε σε πλαφόν 4.300 ευρώ. Η λίστα, όπως φαίνεται, είναι μόνο για ανάγνωση. Για λόγους ασφάλειας δεν μπορούμε να κάνουμε την παραμικρή μεταβολή. Εάν θέλουμε να δούμε αναλυτικά το αξιόγραφο και να κάνουμε κάποια πιθανή μεταβολή, απλά με διπλό κλικ και μπαίνουμε στα αναλυτικά στοιχεία του αξιογράφου. Σε αυτό όμως θα επανέλθουμε σε λίγο. Ας ξεκινήσουμε με το να καταχωρήσουμε ένα νέο αξιόγραφο. Πατώντας το πλήκτρο συν, μας ανοίγει μια νέα γραμμή στη λίστα όπου προσθέτουμε άμεσα τα στοιχεία του αξιογράφου. Φυσικά, άκουσαν αριθμό δεν μπορούμε να καταχωρήσουμε, αυτός μπαίνει αυτόματα μέσα από το σύστημα. Οπότε πηγαίνουμε στην τράπεζα. Η εφαρμογή για λόγους ευκολίας αυτόματα εμφανίζει μια λίστα με τις ήδη καταχωρημένες τράπεζες, όπου μπορούμε να επιλέξουμε κάποια από αυτές. Εάν έχουμε μια καινούρια, απλώς τη γράφουμε και αυτό ήταν. Απλά, εύκολα και άμεσα. Το ίδιο ισχύει και με τους πελάτες, τους προμηθευτές και τις τράπεζες σε πλαφόν. Ας προσθέσουμε λοιπόν μια νέα τράπεζα, την Τραπεζική Εταιρεία. Τραπεζική
εταιρεία. Έχει προσθεθεί λοιπόν και η τραπεζική εταιρεία στο σύστημά μας. Καταχωρούμε τον αριθμό του αξιογράφου, τον πελάτη, θα επιλέξουμε την υπερμηχανική, την κατάστασή του την αφήνουμε ως έχει, είναι στο ταμείο προς ίσπραξη, ημερομηνία λήξης 20 Δεκάτου του 2010 και την αξία του 1.100 ευρώ. Αυτό ήταν. Το αξιόγραφο έχει πλέον καταχωρηθεί στο σύστημα. Με διπλό κλικ μπορούμε να μπούμε στα αναλυτικά στοιχεία του, όπου εκτός από τις πληροφορίες που υπάρχουν στη λίστα, μπορούμε εδώ να ορίσουμε πιθανόν κάποια σχόλια, αφορά στην κάλυψη του περσινού υπολείπου. Ανάλογα μάλιστα με την κατάσταση του αξιογράφου, το σύστημα ενημερώνει και ποια πεδία θεωρούνται κρίσιμα. Για παράδειγμα, εάν ορίσουμε το αξιόγραφο σε πλαφόν, μπορείτε να δείτε ότι τα συγκεκριμένα πεδία γίνονται έντονα και μάλιστα είναι υποχρεωτικά. Εάν δεν ορίσουμε τις απαραίτητες πληροφορίες, το σύστημα δεν επιτρέπει την καταχώρηση του αξιογράφου. Το επαναφέρουμε στο ταμείο προς ίσπραξη και το αποθηκεύουμε. Στη φόρμα των αναλυτικών στοιχείων, όπως βλέπουμε, υπάρχουν δύο ακόμη πλήκτρα. Ένα με μία εικόνα και ένα της εκτύπωσης. Η εικόνα αφορά στην εμφάνιση των όψεων του αξιογράφου, την εμπρός και την πίσω. Την πρώτη φορά που θα θελήσουμε να δούμε τις δύο όψεις, από τη στιγμή που δεν υπάρχει κάτι ήδη καταχωρημένο, το σύστημα μας προτρέπει να σκανάρουμε το αξιόγραφο. Όπως μπορείτε να δείτε, είναι πολύ απλή διαδικασία. Το ίδιο το σύστημα μας καθοδηγεί για το σκανάρισμα της εμπρός και στη συνέχεια της πίσω όψης του αξιογράφου. Ξεκινάμε με την εμπρός όψη. Εδώ πλέον αναλαμβάνει το λογισμικό του σκάνερ. Στο σημείο αυτό πρέπει να τονίσουμε ότι το πρόγραμμα διαχείρισης αξιογράφων είναι συμβατό με όλα τα σκάνερ που λειτουργούν με τα Windows. Επιλέγουμε και αποθηκεύουμε. Συνεχίζουμε, όπως μπορείτε να δείτε, και με την πίσω όψη. Πάλι η διαδικασία του σκάνερ. Ίσως χρειαστεί να γίνει κάποια διόρθωση στην επιλογή του αξιογράφου και αποθήκευση. Από εδώ και πέρα μπορούμε πλέον να δούμε τις σκαναρισμένες και αποθηκευμένες εικόνες. Ανά πάσα στιγμή, εάν κάτι δεν μας αρέσει, μπορούμε να ξανασκανάρουμε και να αντικαταστήσουμε την αποθηκευμένη όψη με μια άλλη. Φυσικά, σε αυτή την περίπτωση δεν σκανάρουμε ξανά και τις δύο όψεις, σκανάρουμε μόνο τη μία, αυτή που θέλουμε να αντικαταστήσουμε. Επιστρέφουμε στη φόρμα του αξιογράφου και τώρα πάμε να το τυπώσουμε. Όπως μπορείτε να δείτε, η εκτύπωση του αξιογράφου περιλαμβάνει όλες τις πληροφορίες μαζί και με τις σκαναρισμένες εικόνες του. Επιστρέφουμε στην κύρια φόρμα της διαχείρισης αξιογράφων. Μετά την προσθήκη αξιογράφου, έχουμε τον κάδο όπου μπορούμε να διαγράψουμε μια επιταγή. Φυσικά, για λόγους ασφάλειας, έχουμε την απαραίτητη επιβεβαίωση για τη διαγραφή. Μην τυχόν κατά λάθος σβήσουμε κάποια επιταγή. Ακολουθεί το πλήκτρο των εκτυπώσεων. Εδώ, όπως μπορείτε να δείτε, υπάρχουν συνολικά 5 εκτυπώσεις. Η πρώτη τυπώνει τη λίστα των αξιογράφων όπως ακριβώς τη βλέπετε. Η φιλοσοφία των χρωμάτων ακολουθείται και στην εκτύπωση, καθώς επίσης και τα φίλτρα που πιθανόν έχουμε βάλει ή ταξινόμηση που έχουμε επιλέξει. Για παράδειγμα, θέλουμε τα αξιόγραφα που έχουν μεταβιβαστεί και τα θέλουμε ταξινομημένα κατά ποσό. Παίρνουμε την εκτύπωση λίστας αξιογράφων, εδώ είμαστε. Όπως βλέπετε, η εκτύπωση είναι μια ακριβής απεικόνιση της λίστας. Έχουμε μόνο τα μεταβιβασμένα, ταξινομημένα κατά αξία αξιογράφου. Έτσι, με τη σωστή επιλογή φίλτρων και ταξινόμησης μπορούμε κυριολεκτικά να πάρουμε ό,τι εκτύπωση θέλουμε. Παρ' όλα αυτά, έχουμε άλλες 4 εκτυπώσεις, ανάλυση κατά πελάτη και κατάσταση, όπου δίνουμε το χρονικό διάστημα που μας ενδιαφέρει και ποιες καταστάσεις θέλουμε και βλέπουμε ο κάθε πελάτης τι επιταγές μας έχει δώσει για το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Για παράδειγμα, ο Αποστόλου για το 2010 μας έχει δώσει συνολικά 10 επιταγές, 5 έχουμε στο ταμείο προς ίσπραξη αξίας 18.500 ευρώ και 5 έχουμε εισπράξει αξίας 70.000 ευρώ. Επίσης, για τον ίδιο πελάτη
Και για τις ίδιες καταστάσεις, το σύστημα μας ενημερώνει ότι η τελευταία επιταγή που έχουμε λάβει και είναι προς ίσπραξη είναι η επιταγή που λήγει στις 16 Έκτου. Η τελευταία που πήραμε και εισπράξαμε ήταν στις 15 Τετάρτου. Επίσης, αντίστοιχα, ανάλυση των επιταγών ανακατάσει γενικά. Εδώ πλέον δεν γίνεται ανάλυση ανά πελάτη, αλλά παίρνουμε συνολικά όλες τις επιταγές. Δηλαδή έχουμε συνολικά στο ταμείο προς ίσπραξη 25 επιταγές αξίας 108.000 και 2 ακόμη εκτυπώσεις με τριετή σύγκριση επιταγών αναπελάτη και αναπρομηθευτή, όπου μπορούμε να έχουμε μια γενική εικόνα με τη διαφορά αξιακή ποσοστία. Για παράδειγμα, για τους πελάτες βλέπουμε ότι έχουμε εισπράξει 70.000 για τον Αποστόλου το 2010, 320 το 2009, 395 το 2008. Έχουμε εδώ ποια είναι η αξιακή διαφορά ανά έτος και η ποσοστία. Κλείνοντας, θέλουμε να πούμε ότι η εφαρμογή δημιουργήθηκε με γνώμονα την απλότητα και την ευκολία με την οποία ο τελικός χρήστης μπορεί να παρακολουθεί, να οργανώνει και να διαχειρίζεται τις επιταγές της εταιρείας του. Μπορείτε να μπείτε στο site της Bits Bytes Software και να κατεβάσετε ένα demo της εφαρμογής ή να επικοινωνήσετε μαζί μας για να απαντήσουμε στην όποια απορία έχετε. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.